είναι αντίθετες με αυτή την πολιτική που εφαρμόστηκε στη χώρα από τις κυβερνήσεις Παπανδρέου, Παπαδήμου, Σαμαρά και Βενιζέλου. Οι κυβερνήσεις αυτές με την πολιτική τους έβλαψαν τη χώρα. Οδήγησαν σε πρωτοφανή μείωση του εθνικού πλούτου δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ. Μείωσαν το εισόδημα στο 80% του πληθυσμού από 40-60%. Έκλεισαν 200.000 επιχειρήσεις και ανάλογα καταστήματα. Οδήγησαν στην ανεργία πάνω από 30% του πληθυσμού και ιδιαίτερα της νεολαίας. Και έδειξαν το πιο μορφωμένο τμήμα της ελληνικής νεολαίας, τη νέα γενιά, σε άλλες χώρες με αυτή την πολιτική. Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε κι άλλα. Σημασία έχει ότι ακολούθησε μια στρατηγική του νεοφιλελευθερισμού που είναι αντίθετη με τις προοδευτικές αρχές και τις προοδευτικές αξίες που έχουμε. Έτσι λοιπόν ζητάμε να καταψηφιστεί αυτή η πολιτική, να ιτηθεί αυτή η κυβέρνηση του μνημονιακού μπλοκ, να περάσει την αντιπολίτευση. Γιατί αρκετά δεινοπάθησε ο τόπος μας, έχασε την ισοτιμία η χώρα και χρειάζεται ξανά μια νέα διαπραγμάτευση σε νέα βάση. Αυτή είναι η κατεύθυνσή μας. Καλούμε κάθε προοδευτικό πολίτη, κάθε νέο, κάθε νέα, τους άνεργους, τους εργαζόμενους, κάθε επιχειρηματία που δοκιμάζεται σε αυτή την κρίση, να συνταχθεί με τις απόψεις που θέλουμε να οδηγήσουμε σε μια προοδευτική έξω από την κρίση. Γιατί όλοι μιλούν για έξω από την κρίση, αλλά σε ποια κατεύθυνση. Γιατί η πρώτη επιδρομή είχε σαν σκοπό να συγκεντρώσουν ένα ορισμένο πλούτο για συγκεκριμένα συμφέροντα, χρηματιστηριακά και τραπεζικά. Δεν ήταν για τις επιχειρήσεις, δεν ήταν για τον ελληνικό λαό. Το δεύτερο ήταν για να μειώσουν την αξία των αμοιβών, των μισθών και των συντάξεων. Και το τρίτο να κάνουν τη χώρα δορυφορική. Αυτό δεν είναι η σύγχρονη Ελλάδα. Θέλουμε λοιπόν τον τόπο μας ξανά σε μια προοδευτική κατεύθυνση και τους Έλληνες ψηλό το κεφάλι. Κρατούμε λοιπόν ψηφοδέλτιο του Σοσιαλιστικού Κόμματος και σταυρώνουμε μέχρι 4 υποψήφιους.